2-10 ετίες πίσω, σε ένα μικρό χωριό, ήταν μόλις παντρεμένο, ένα ωραίο αντρόγυνο. Αγαπιόντουσαν και οι δύο. Χρόνια ζούσανε μαζί και είχαν φτιάξει αναμνήσεις και ήτανε χαρούμενοι. Ζούσαν ευτυχισμένοι και περνούσαν τον καιρό, μέχρι που μια μαύρη νύχτα μπλέξανε σε τσακωμό. Εντάξει, κάθε ζευγάρι μαλώνει, είναι αναμενόμενο. Όμως αυτός ο καυγάς δεν είχε προηγούμενο. Αρχίσαν να μαλώνουνε για όλα τα μικροπράγματα που αφήνανε στην άκρη. Και ανάψανε τα πράγματα. Η γυναίκα ταραγμένη του είπε σπίτι να μην μπει. Και εκείνος τρελαμένος βγαίνει έξω για να πιει. Γυρνάει σπίτι μεθυσμένος, ακόμα εκνευρισμένος, και την πιάνει από το λαιμό. Και αρχίζει να τη σφίγγει, δεν έχει σταματημό, μέχρι που μετά από λίγο σταματάει το σφίγμο. Και η γυναίκα αυτή τη νύχτα εγκαταλείπει τη ζωή. Και ο άντρας ταραγμένος τη ρωτάει άμα ζει. Μπαίνει μες στα αμάξι και ανάβει τη μηχανή. Τρέχει με 200 να την πάει στην κλινική. Και ο γιατρός μόλις τη βλέπει φαίνεται έχει σαστιστεί. Η κατάστασή της ήταν ήδη τραγική. Ο λαιμός της από την πίεση είχε σπάσει προβολού. Δεν μπορώ να περιγράψω το βλέμμα αυτού του γιατρού. Αυτός δεν θέλει να πιστέψει ούτε καν να το σκεφτεί. Το τι έκανε σε εκείνη, πως της πήρε τη ζωή. Το κυρίευσε το μίσος και το άφθονο αλκοόλ. Τη γυναίκα που αγαπάει μίσησε σε μια στιγμή και δεν ήξερε τι έκανε. Δεν σκεφτόταν το τώρα, μέχρι που η γυναίκα του δεν ήταν ζωντάνη. Πριν να το επεξεργαστεί, το πιάνουν αστυνομικοί. Πήρε αυτό που το αξίζει, θα πάει να δικαστεί. Και η ιστορία μας τελειώνει στην κατάληξη αυτή. Αυτή θα μπει στο χώμα και εκείνος στη φυλακή.